Αγγελική, ποιος είναι αυτός ο χαρακτήρας? Γκέι. Γκέι! Ρε πέλε! Ένα λεπτό να βρω τον άλλο. Αυτός. Και γκέι πάλι. Γιατί? Ένα λεπτό παιδιά να βρω άλλο. Μπολ. Περίμενε. Τώρα. Μπολ. Αυτός ο χαρακτήρας, Αγγελική. Αγγλικό όνομα. Πίκο. Πίκολ. Αυτός ο χαρακτήρας. Ο people ακούει. Είναι και τηλεόραση ρε Αγγελική, τουλάχιστον τηλεόραση. Αυτός. Η γαρίδα. Ναι, αγγλικό όνομα ρε Αγγελική. Η γαρίδα. Αυτός ο χαρακτήρας. Κόνη. Αυτός Αγγελική. Αυτός ο χαρακτήρας ξαναλέω. Πιλκόν. Λάθος. Αυτός ο χαρακτήρας Αγγελική. Flower. Εντάξει, τουλάχιστον ήβρες το flower. Αυτός ο χαρακτήρας ποιος είναι? Το μπαλόνι. Μπαλόνι. Μπάλον. Αγγλικό. Μπάλον. Εντάξει. Αυτός. Αυτή. Γκέι.